Αυτή η διαδρομή με τρένο από το Όσλο στο Μπέργεν θεωρείται μια από τις πιο όμορφες διαδρομές στην Ευρώπη. Η Νορβηγία είναι η χώρα των φιόρδ. Μας ενημερώνει ότι θα φτάσουμε στο επόμενο χωριό. Η διαδρομή, όπως έλεγα, τα φιόρδ έχουν δημιουργηθεί από την εποχή των Παγετώνων, όταν το λιώσιμο των πάγων ανέβασε τη στάθμη της θάλασσας και γέμισαν οι κοιλότητες εδώ του εδάφους με νερό. Τα τοπία αυτά που συναντάμε είναι πολύπλοκα. Ποτάμια, θάλασσα, λίμνες ενώνονται όλα μεταξύ τους, δημιουργώντας ένα μοναδικό τοπίο. Καταράχτες από τα ψηλά βουνά κάνουν την Νορβηγία μια χώρα πραγματικά μυθική.